You are transgender. I transitioned from male to female, but my opinion is there are two genders, male and female. Sometimes you're not lucky enough to be born into the right one, so you transition. Τη δεκαετία του 1960, η ΛΟΑ κοινότητα λειτουργούσε σαν μυστική ομάδα, καθώς η ομοφυλοφιλία ήταν ποινικοποιημένη και οδηγούσε σε κοινωνικό αποκλεισμό για τα μέλη της. Με το πέρασμα του χρόνου, η κοινότητα ξεκίνησε να αγωνίζεται για τα δικαιώματά της, επιδιώκοντας ισότιμη μεταχείριση και αναγνώριση. Κάθε γράμμα στη λέξη ΛΟΑ αντιστοιχεί σε μια διαφορετική ταυτότητα φύλου. Στη συνέχεια προσθέθηκε το TAF και έγινε LOAT, Trans, άτομα που η ταυτότητα φύλου τους διαφέρει από το φύλο με το οποίο γεννήθηκαν. Μετά από χρόνια έγινε LOATικη, Queer. Είναι ένας όρος ομπρέλα που αφορά τις έμφυλες μειονότητες που δεν ανήκουν στην κατηγορία των ετερόφυλων. Μετά έχουμε το Ι, Intersex. Τα Intersex άτομα έχουν διαφορετική φυσιολογία. Μπορεί να έχουν περισσότερα χρωμοσώματα φύλου από τα δύο που είναι συνηθέστερα για τους περισσότερους ανθρώπους. Βιολογικά τα φύλα είναι δύο, αρσενικό και θηλυκό. Αυτή είναι η βιολογική και κλασική κατηγοριοποίηση των φύλων στα ζώα και τους ανθρώπους. Και αυτή η διάκριση είναι βασισμένη στο γενετικό και αναπαραγωγικό του σύστημα. Όλοι οι άνθρωποι, ανεξάρτητα από τη σεξουαλικότητα και την ταυτότητα φύλου τους, έχουν το δικαίωμα να ζουν με αξιοπρέπεια, χωρίς φόβο και καταπίεση. Η κοινωνία πρέπει να εργαστεί για τη διασφάλιση της ίσης μεταχείρισης και προστασίας όλων των ανθρώπων από την κακοποίηση και τη διάκριση και να προωθήσει την ανοχή και την αγάπη προς την πολυμορφία της ανθρώπινης ταυτότητας. Η διαταραχή φύλου, η οποία είναι γνωστή επίσης ως δυσφορία για το φύλο, είναι μια κατάσταση όπου ένα άτομο αισθάνεται δυσαρεστημένο ή ανασφαλές με το φύλο με το οποίο γεννήθηκε. Δηλαδή, η ταυτότητα φύλου που αντιλαμβάνεται και αισθάνεται το άτομο δεν συμφωνεί με το φύλο που το έχει ανατεθεί βιολογικά. Για παράδειγμα, κάποιος που γεννήθηκε άντρας μπορεί να αισθάνεται ότι είναι γυναίκα και αντιστρόφως. Η διαταραχή φύλου δεν είναι μια επιλογή ή κάτι που μπορεί να αποφασίσει κάποιος. Είναι μια πραγματική εσωτερική αντίληψη και ταυτότητα που αντανακλά τον τρόπο που το άτομο αισθάνεται για τον εαυτό του. Είμαι αυτό που νιώθω μέσα μου. Είμαι άντρας, νιώθω άντρας. Θέλω και οι υπόλοιποι να μπορέσουν να το σεβαστούν. Δεν μπορώ, επειδή η κοινωνία θεωρεί ότι γεννήθηκα στο γυναικείο φύλο, να μου το επιβάλλει και να μου πει «Είσαι γυναίκα, θα ντύνεσαι με φόρεμα, θα βάζεις τη φούστα, θα βάφεσαι άμα θες να βρεις δουλειά. Θα βάφεσαι άμα θες να σε αποδεχτώ, να είσαι δίπλα μου και να βγαίνουμε να μας βλέπει ο υπόλοιπος κόσμος. Δεν θα ντρέπομαι εγώ για σένα». Κι όμως δεν πάει έτσι. Εγώ ντρέπομαι για σένα που αυτή τη στιγμή με κατακρίνεις έτσι. Και ντρέπομαι υπερβολικά πάρα πολύ γιατί με κάνεις αυτή τη στιγμή να μην θέλω να ζω. Με κάνεις να νιώθω να μην θέλω να ζω. Μέχρι και σήμερα, αρκετοί θεωρούν πως ένας άντρας ομοφυλόφιλος δεν είναι πραγματικά άντρας. Για να το διατυπώσω καλύτερα, πρόκειται για έναν άντρα που αναγνωρίζει την ανδρική του ταυτότητα, αλλά έχει σεξουαλική έλξη προς άλλους άντρες. Στην κοινωνία, πολλοί δυστυχώς δεν τον αποδέχονται ως άντρα. Ωστόσο, είναι σημαντικό να αναγνωρίζουμε πως η σεξουαλική προτίμηση δεν σχετίζεται με το βιολογικό του φύλο ή την ταυτότητα φύλου που αισθάνεται κάποιος. Η σεξουαλική προτίμηση αφορά τα συναισθήματα και την έλξη προς άλλους ανθρώπους ανεξαρτήτως φύλου. Είναι πράγματι τραγική ηρωνία το γεγονός πως πολλά straight άτομα κατακρίνουν τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, ενώ στην πραγματικότητα η κατάσταση είναι διαφορετική. Δεν το σκέφτεται αυτό που κάνει. Δηλαδή, εγώ είμαι η ανώμαλη, εγώ είμαι ο εγώ είμαι η συχαμένη που κάνουν τη δουλειά αυτοί που έρχονται μαζί μου και κάνουν όλα αυτά, που είναι παντρεμένοι, που έχουν τα παιδιά, δηλαδή, πώς θα παραγγελιάσει τη γυναίκα του. Τώρα όμως πάμε να δούμε και τι είναι το Plus, όπου όμως ακόμα και τα άτομα της κοινότητας αυτής έχουν αρχίσει να μην αισθάνονται μέρος της με την τροπή που έχει πάρει. Πολλά μέλη της πλέον αποχωρούν από αυτό το κίνημα. Το Plus υποδηλώνει να προσθεθούν περισσότερες ταυτότητες φύλων, καθώς η κοινότητα μπορεί να εξελίσσεται και να περιλαμβάνει περισσότερες ταυτότητες που δεν είναι αντιπροσωπευτικές από τα υπάρχοντα γράμματα. Με τα χρόνια όμως έχουν προσθέσει ακόμα 107 ταυτότητες φύλων και συνεχίζονται και αυξάνονται και ο καθένας μπορεί να δηλώνει ό,τι θέλει. Πότε όμως θεωρείται διαστροφή και πότε ταυτότητα φύλου. Και οι δύο έννοιες είναι πολύ προσωπικές και μπορεί να διαφέρουν από άτομο σε άτομο. Είναι σημαντικό όντως να σεβόμαστε τις διαφορετικές ταυτότητες
και προτιμήσεις κάθε ανθρώπου με ανοχή και ανοιχτό μυαλό. Αλλά μήπως πρέπει να υπάρχουν και όρια? Why can't I identify as a black lesbian? If I can identify as anything without any need to prove I'm actually what that is, why can't I on International Women's Day say, I'm Piers Morgan, I'm a black lesbian? I think taking it to a kind of absurd status, I think that's talking about quite a with strong respect, I think that change. you'd already opened the absurdity door by saying it is limitless. You can do what you like. Anyone can say, I'm a woman. I mean, this point kind of ridicules trans people to an extent. Actually, I think what you said ridicules trans people, because actually people who go through the full process of transition, who actually go through what we used to call a sex change, those who actually go through surgical procedure over a number of years, I've got great respect for that very difficult journey they go on. I have zero respect for people who just wallop their hand up and go, suddenly, I'm a woman and I want all the rights that a woman has and I want to compete, say, in sport. Hey, please answer the question I'm asking you. Absolutely. Why do women's sports exist? I think that there are so many positive benefits to sports. But why have a separate category for women? If there's no difference between women and men, why to have women's sports? Τώρα πάμε στο κομμάτι του αθλητισμού. Πόσο δίκαιο είναι για μια βιολογική γυναίκα να συναγωνίζεται με μια τρανς γυναίκα όπου το βιολογικό της φύλο στο παρελθόν ήταν άντρας? Τα παγκόσμια ρεκόρ στα αθλήματα διαφέρουν μεταξύ αντρών και γυναικών, λόγω φυσικών διαφορών και βιολογικών παραγόντων. Συνήθως, τα ανδρικά ρεκόρ είναι υψηλότερα από τα γυναικεία, καθώς οι άνδρες συνήθως έχουν μεγαλύτερη μυϊκή μάζα και υψηλότερα επίπεδα τεστοστερόνης. Οι τρανς γυναίκες δεν έχουν τη δυνατότητα να αλλάξουν πλήρως την ανατομία και τα φυσικά τους χαρακτηριστικά ώστε να είναι απόλυτα ίδιες με μια γυναίκα που γεννήθηκε με θηλυκό φύλο. Οι βιολογικές διαφορές που προέρχονται από τη γενετική και ανατομική δομή του ατόμου δεν μπορούν να αλλάξουν πλήρως. Άρα σε γυναικείους αγώνες μπορεί να δημιουργήσει άνισους όρους ανταγωνισμού. Undoubtedly been under the spotlight over the past few months. How have you been dealing with that and reasoning with everything? I try to ignore it as much as I can. I try to focus on my swimming, what I need to do to get ready for my races, and just try to block out everything else. Ωστόσο, η διεξαγωγή αγώνων μεταξύ τρανς γυναικών μπορεί να αποτελέσει μια εναλλακτική λύση για να εξασφαλιστεί ένας πιο δίκαιος ανταγωνισμός. Προφανώς οι στίχοι του τραγουδιού χρησιμοποιούνται με σατυρικό και ειρωνικό τρόπο. Τώρα όμως πάμε να δούμε και την άλλη όψη του νομίσματος, και αυτή είναι των παιδιών. Το να μεγαλώνει κάποιο παιδί με ένα ομόφυλο ζευγάρι δεν αποτελεί από μόνο του λόγο για την επιλογή να αλλάξει φύλο. Πολλοί παράγοντες συνδέονται με τον τρόπο που ένα παιδί εξερευνά την ταυτότητά του. Σημαντικό είναι να υποστηρίξουμε τα παιδιά να είναι αυθεντικά και να εξερευνήσουν την ταυτότητά τους με αγάπη και ανοιχτό μυαλό. Εάν ένα παιδί εκδηλώνει ενδιαφέρον να συζητήσει για το φύλο του, είναι σημαντικό να του προσφέρουμε υποστήριξη και κατανόηση, ενθαρρύνοντάς το να εξερευνήσει τις αληθινές του επιθυμίες και τα συναισθήματά του. Η αντίδραση ενός παιδιού στο να δει έναν άντρα ντυμένο γυναίκα εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Ορισμένα παιδιά μπορεί να αντιδράσουν με περιέργεια ή ενδιαφέρον, ενώ άλλα μπορεί να μην δίνουν ιδιαίτερη σημασία. Σε γενικές γραμμές, τα παιδιά έχουν μια ανοιχτή νοοτροπία και μπορεί να είναι περισσότερο δεκτικά σε διαφορετικές εμφανίσεις από ότι οι ενήλικες, που μπορεί να έχουν πιο στερεότυπες απόψεις. Η αθωότητα είναι μια κατάσταση που χαρακτηρίζει τα παιδιά και συνδέεται συνήθως με την έλλειψη κακίας και κακόβουλων προθέσεων. Η αθωότητα και η αγνότητα των παιδιών μπορεί να διατηρηθεί σε ορισμένες πτυχές της προσωπικότητάς τους, καθώς εξακολουθούν να βιώνουν τη ζωή με παιχνιδιάρικο τρόπο και ανοιχτό μυαλό. Οι σεξουαλικές ορμές αρχίζουν να εμφανίζονται κατά την εφηβεία, που είναι η περίοδος των μεταβολών του σώματος και των σεξουαλικών χαρακτηριστικών. Η εφηβεία αρχίζει κατά προσέγγιση στην περίοδο των 10-12 ετών και συνεχίζεται μέχρι τα τέλη της εφηβείας γύρω στα 18 με 20. Η ανακάλυψη και η εξερεύνηση της σεξουαλικότητας είναι ένα προσωπικό ταξίδι που κάθε άτομο θα πρέπει να κάνει με δικό του ρυθμό και με βάση την εσωτερική του επιθυμία και σταθερότητα. Πιέζοντας τα παιδιά να ανακαλύψουν τη σεξουαλικότητά τους από νωρίς μπορεί να είναι αποθαρρυντικό και επιβλαβές. Κάθε άτομο πρέπει να έχει τον χρόνο και τον χώρο να εξερευνήσει τις διάφορες πτυχές της σεξουαλικότητάς του χωρίς πίεση και επιβολή. There's like a little thing that's called the clitoris, and you can touch it and kind of stimulate your body, and it makes you feel good. The boys usually just rub
themselves like this. Όμως, μήπως θα πρέπει να υπάρχουν όρια και ειδικά με τα παιδιά? Ναι, υπάρχουν πολλά ταμπού, ειδικά όσον αφορά το σεξ, και αυτό έχει αρχίσει να ξεσπάει πια, επειδή πολύ απλά επέλεξαν να αγαπούν σε κάτι που εσύ δεν έχεις συνηθίσει. Πρέπει όμως να υπάρχει και μια ισορροπία. Πολλές φορές πιστεύω ότι όντως πλέουμε στο πλοίο του εμπειρίκου, το Μέγας Ανατολικός, και απλά αρνούμαστε να το πιστέψουμε. They don't know what they don't know. They don't understand the long-term effects. There is not even published information, peer-reviewed information. I need to be given therapy to help me work through my issues, not affirm to my delusion that by transforming into a boy, it would solve all my problems. We need to stop telling 12-year-olds that they were born wrong, that they are right to reject their own bodies and feel uncomfortable with their own skin. We need to stop telling children that puberty is an option, that they can choose what kind of puberty they will go through, just so they can choose what clothes to wear or what music to listen to. Puberty is a rite of passage to adulthood, not a disease to be mitigated.